Η αρχαία ελληνική γλώσσα ζει. Πρόσφατα ακούστηκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο μια άποψη εκλεγμένης βουλευτού κόμματος του αριστερού χώρου, την οποία τουλάχιστον συνταρακτική θα μπορούσε να χαρακτηρίσει κανείς, λαμβάνοντας υπόψη τη βαρύτητα του λόγου ενός εκπροσώπου του ελληνικού λαού, αλλά και τον αρνητικό αντίκτυπο στην κοινωνία, ανεξαρτήτως ιδεολογικών πεποιθήσεων. Η κυρία βουλευτής δήλωσε: «Δεν αναφέρθηκα σε κατάργηση των αρχαίων ελληνικών στα ελληνικά σχολεία, αλλά γνωρίζουμε όσοι κατευθυνθήκαμε στις ανθρωπιστικές επιστήμες πως ελάχιστα μας χρειάστηκαν τα αρχαία ελληνικά και τα λαδινικά, δηλαδή οι λεγόμενες νεκρές γλώσσες». Σε αυτήν την περίπτωση υπάρχουν δύο βασικά ζητήματα προς επίλυση. Πρώτον, βάσει ποιων κριτηρίων χαρακτηρίζεται μια γλώσσα νεκρή. Και δεύτερον, κατά πόσο χρήσιμη είναι στη ζωή ενός ανθρώπου, πόσο μάλλον Έλληνα, η αρχαία ελληνική γλώσσα. Θα έπρεπε λοιπόν να αναρωτηθούμε πώς να απαντήσουμε αυτά τα ερωτήματα. Θα ξεκινήσω αναφέροντας κάτι πολύ απλό. Το ουσιαστικότερο κριτήριο για να θεωρηθεί ένα εργαλείο ή μέσο επικοινωνίας όπως είναι η γλώσσα νεκρό είναι η πλήρης έλλειψη χρήσης του. Σε αυτό το σημείο είναι σημαντικό να τονίσω πως η αρχαία ελληνική γλώσσα αποτελεί αναπόσπαστο και αλληλένδετο κομμάτι της νέας ελληνικής, μιας και αν διανοηθεί κανείς να αφαιρέσει την αρχαία από τη νέα ελληνική, θα διαπιστώσει πως η νέα ελληνική δεν μπορεί να σταθεί χωρίς τη βάση της, δηλαδή τα αρχαία ελληνικά. Συνεπώς γίνεται αντιληπτό πως δεν πρόκειται για δύο διαφορετικές γλώσσες, αλλά για μια αδιαίρετη γλωσσική ύπαρξη, καθώς το ένα κομμάτι είναι εξέλιξη του άλλου. Στη νέα ελληνική χρησιμοποιούμε ούτως ή άλλως λέξεις οι οποίες προέρχονται από την αρχαία ελληνική, παραδείγματος χάρη το αλεξίπτωτο. Νέα ελληνικά προέρχεται από το αρχαιοελληνικό ρήμα αλέξο που σημαίνει αποθώ ή εμποδίζω στα νέα ελληνικά και το ουσιαστικό πτώση. Άρα αλεξίπτωτο είναι αυτό που εμποδίζει την πτώση. Όπως γνωρίζουμε, δεν υφίσταται στη νέα ελληνική άλλη λέξη για να αποδώσει το συγκεκριμένο αντικείμενο. Παρόμοια παραδείγματα: πόρτα, νέα ελληνικά, θύρα, αρχαία ελληνικά, παράθυρο, νέα ελληνικά, μανδύας ή ρούχο, νέα ελληνικά, λόπι, αρχαία ελληνικά, λοποδίτης, νέα ελληνικά, πέτρα, νέα ελληνικά, λάς, αρχαία ελληνικά, λατομείο, νέα ελληνικά, αυγό, νέα ελληνικά, οόν, αρχαία ελληνικά, οθήκη, νέα ελληνικά. Μιλάω, νέα ελληνικά. Ομιλώ, αρχαία ελληνικά. Τα παραδείγματα που είναι δυνατόν να παραθέσει κάποιος είναι υπερβολικά πολλά. Πλέον μπορεί να εξακριβωθεί γλωσσικά ότι γίνεται σαφέστατη και εξόφθαλμη χρήση της αρχαίας ελληνικής γλώσσας από τους Έλληνες του σήμερα. Προφανώς δεν γίνεται να χαρακτηριστεί νεκρή από τη στιγμή που ακόμη ομιλείται. Μένει όμως να αποντηθεί ένα ακόμα ερώτημα. Λόγω της οικονομικής κρίσης και της ανεργίας στη χώρα μας και σε άλλες χώρες της Ευρώπης και του κόσμου, έχει δημιουργηθεί η πεποίθηση στους νέους πως οι κλασικές σπουδές, κατ' επέκταση και η παιδεία, είναι είδη πολυτελείας τα οποία ελάχιστη σχέση έχουν με την έβρεση εργασίας. Το αποτέλεσμα είναι όλο και περισσότεροι νέοι να στρέφονται στις οικονομικές θετικές επιστήμες, όπως επί παραδείγματι στην Ιταλία, όπου τα τελευταία χρόνια ο αριθμός αποφύτων των ανθρωπιστικών σπουδών μειώθηκε κατά 50% περίπου. Ενώ στις Ηνωμένες Πολιτείες και στη Γερμανία οι φοιτητές στα τμήματα ανθρωπιστικών σπουδών αυξάνονται συνεχώς κάθε έτος. Οι περισσότερες επιχειρήσεις της Αμερικής και της Γερμανίας θεωρούν πως οι κλασικές ανθρωπιστικές σπουδές και ιδίως η εκμάθηση και διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών προσδίδουν στον άνθρωπο κριτική ικανότητα, διορατικότητα και ικανότητα επίλυσης προβλημάτων. Δεν χρειάζεται νομίζω να αναδείξω τη σπουδαιότητα του να έχει κανείς ορθή κρίση. Σε καμία περίπτωση δεν είναι τυχαία και άχρηστη η διδασκαλία της αρχαίας ελληνικής γλώσσας σε χώρες όπως Βρετανία, Γερμανία, Γαλλία, Ηνωμένες Πολιτείες και Αυστραλία. Εάν ήταν τυχαία, δεν θα υπήρχε λόγος να διδάσκεται στα ξένα πανεπιστήμια. Όπως έχει αποδειχθεί και επιστημονικά, το να μαθαίνεις μια ξένη γλώσσα, πόσο μάλλον την αρχαία ελληνική, σε κάνει εξυπνότερο, επειδή με αυτόν τον τρόπο αυξάνονται οι έννοιες άρα και οι σημασίες στον εγκέφαλο. Επιπροσθέτως, θα ήταν μεγάλη παράληψη να μην γίνει λόγος σχετικά με την κατανόηση και την ερμηνεία διαφόρων γλωσσικών όρων, παραδείγματος χάρη ιατρικών και λέξεων πολλών ευρωπαϊκών και μη γλωσσών, χάρη στην αρχαία ελληνική γλώσσα. Και κάποιοι υποστηρίζουν ακόμα, παρόλα αυτά, πως δεν χρειάζονται να διδάσκονται τα αρχαία ελληνικά και πως δεν έχουν πραγματικά κάτι να προσφέρουν. Τελικά, αυτό που θα έπρεπε να προβληματίζει πολλούς είναι σε τι εξυπηρετεί το να χαρακτηριστεί από έναν εκπρόσωπο του Ελληνικού Κοινοβουλίου η αρχαία ελληνική γλώσσα νεκρή.